Μέρος της εκπαίδευσής μου ήταν το φεστιβάλ που οργάνωνα ο Φλόρος για 7, 8, 9 χρόνια. Πρώτο φεστιβάλ jazz και αυτοσχεδιαζόμενης μουσικής του Δήμου Θεσσαλονίκης, το οποίο είχε φέρει καταπληκτικά ονόματα. Είχε ο Δήμος Θεσσαλονίκης φεστιβάλ jazz και αυτοσχεδιαζόμενης μουσικής. Αυτό αποτελεί η ιστορία της Θεσσαλονίκης. Ναι, πολύ φυσικά. σημαντική. Ναι. Πάρα πολύ σημαντικό φεστιβάλ. Δηλαδή πέρασε η αφρόκρεμα της μουσικής αυτής παγκοσμίως, όχι μόνο από την Ευρώπη. Το πρώτο φεστιβάλ ήταν ιστορικό και είχε γίνει μάλιστα στο Αλκαζάρ. Ήταν τσοντάδικο τότε, την εποχή Ναι, εκείνη, το αν θυμάμαι πολύ θυμάσαι. καλά. Λοιπόν, και γινόταν το φεστιβάλ. Τέλειωνε και μετά είχε προβολές και το έλεγε ο κινηματογράφος, το έλεγε η Φλόρα να τελειώνουμε γιατί ξεκινάμε. Θα σε παρουσιάσουμε έτσι κι αλλιώς θα έρθεις να κάνεις μια συναυλία στο χώρο μας που είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Για μέσα στο Φεβρουάριο οργανωμένο και να τα δούμε και στην πράξη πώς θα μπορέσουμε να κάνουμε αυτό το διάλογο με τη μουσική αυτή σαν ακροατές.